Γεια σας παιδιά. Έχω δει να βλέπω Captain Panes. Αλλά το θέμα είναι υπάρχει κάτι σπάνιο. Τώρα ψάχνω τις φωτογραφίες. Ωραία, τη βρήκα. Εντάξει. Πρώτη φορά το βλέπω, αλλά υπάρχει το Chipper Cheese του Roblox. Τυρί του Roblox, απλά τώρα το έχω έξω για πολλή ώρα. Άμα το δεις από κανονικό μάτι, φαίνεται σαν το Chipper Cheese του Roblox. Άμα το δείτε από κανονικό μάτι. Εκτός άμα πάω στα βίντεο. Να, κανονικά. Πρέπει να φαίνεται πολύ πιο ωραίο στην κάμερα. Είναι και ωραίο, μάγκες. Θέλω να το φάω όλο σαν χλαπάτσι. Αγοράστε, είναι πανάγρυπα. Πρώτη φορά κυκλοφορούν τέτοια στην Ελλάδα. Και ανέβασα μαζί. Τσαου τσαου τσαου.